Καλημέρα σας κύριε Παπαδόπουλο, ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Λοιπόν, κύριε Μπάρκα, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Ήταν σφάλμα λεκτικό του κύριου Κασελάκη, επειδή ήταν κουρασμένος όπως λέει ο ίδιος, δείχνει άγνοια όπως λέει η πλευρά Αχτσιόγλου. Εσείς τι λέτε? Κοιτάξτε, λέω ότι θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν χρησιμοποιούμε εκφράσεις για εθνικά ζητημάτα, τα οποία μας απασχολούν πάρα πολλά χρόνια και τα οποία η χώρα μας έχει μια εθνική γραμμή. Και ξέρετε, θα πρέπει να το σκεφτούμε δύο και τρεις φορές αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ο Στέφανος Κασελάκης, ο σύντροφος Στέφανος Κασελάκης, δεν ξέρει ότι είναι ψευδοκράτος αυτό το οποίο συμβαίνει στην Κύπρο, δεν ξέρει ότι η διχοτόμηση της Κύπρου προήλθε μέσα από την εισβολή των Τούρκων στο νησί. Γιατί δεν το ξέρει, λέτε? Μπορεί να όντως... λέει, ναι. Ισχυρίζεται ότι παιδί μου αυτό το σφάλμα προήλθε από την κούραση. Ναι. Ξέρετε, επειδή όλοι μας έχουμε υπάρξει κουρασμένοι, τουλάχιστον σε εθνικά ζητήματα, δεν νομίζω ότι ξεχνάμε την εθνική μας θέση και την εθνική μας άποψη και γραμμή. Νομίζω ότι όταν διεκδικούμε όντως δημόσιο χώρο και είμαστε δημοσιολογούντες, πρέπει να τα προσέχουμε με την έννοια ότι αυτά αποτελούν εθνικές διεκδικήσεις. Η Κύπρος είναι χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως ενιαία, ως κράτος. Ναι. Έχουμε συγκεκριμένες διεκδικήσεις με την Τουρκία όσον αφορά την Κύπρο. Εμείς θεωρούμε ότι η λύση της Κύπρου πρέπει να είναι ενιαία. Όλες οι κυβερνήσεις όλα αυτά τα χρόνια αυτή την γραμμή έχουν και νομίζω ότι αν θέλετε, είναι ζήτημα τέτοιου είδους εκφράσεις. Για μένα, και μιλάω για μένα, ζήτημα είναι και η κατάργηση του τακτικού στρατού. Ναι. Ως πρόταση, η οποία ακούστηκε από τον σύντροφο του Στέφανο Κασελάκη. Έκανε βέβαια μια διευκρίνηση μετά, είναι η αλήθεια. Μίλησε αυτό που άκουσα εγώ και είδα σε ένα βίντεο από αυτά τα πολλά που έχουν κυκλοφορήσει τελευταίες ημέρες, ότι θα πρέπει να είναι στην πρώτη γραμμή, όπως αναφέρθηκε, να είναι επαγγελματίες στρατιώτες, και στις υπόλοιπες θέσεις που είναι δευτερευούσης αξίας να είναι και άντρες και γυναίκες, κάπως έτσι ένα αφήγημα τέτοιο άκουσα. Κύριε Μπάρκα, πάντως... Αυτό επιτρέψτε μου. Ναι. Αυτά είναι πράγματα τα οποία, ξέρετε, είναι κατά την άποψή μου σοβαρά. Δηλαδή η χώρα μας, τη στιγμή μάλιστα που ο Έλληνας Πρωθυπουργός βρίσκεται σε μια συζήτηση με τον Τούρκο Πρόεδρο για τα εθνικά θέματα της χώρας, δεν μπορεί να ακούγονται τέτοια πράγματα από την αξιωματική αντιπολίτευση ή από ανθρώπους που επιδιώκουν, ή από τον σύντροφο Κασελάκη που επιδιώκει να τεθεί επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Και τα λέω αυτό γιατί η χώρα μας βεβαίως και δεν έχει βρεθεί σε πόλεμο, δεν έχει κάνει πόλεμο με την Τουρκία εδώ και 200 χρόνια. Έχει βρεθεί και βρίσκεται σε μια εμπόλεμη κατάσταση, με την έννοια ότι έχουμε μεταξύ μας τη μία και μόνο διαφορά, η οποία όμως, αν θέλετε, είναι πάρα πολύ σημαντική για τα εθνικά μας. Και άρα εξού και συνταγματικά έχει κατοχυρωθεί η έννοια του τακτικού στρατού και όχι του μισθοφορικού. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι εκεί που εμφανίζονται οι γυναίκες ως μετέχουσες στον ελληνικό στρατό, δηλαδή εκεί που υπηρετούν οι γυναίκες τον στρατό, ναι, είναι σε χώρες οι οποίες είναι πραγματικά σε πόλεμο. Είναι το Ισραήλ, παραδείγματος χάρη. Το Ισραήλ βρίσκεται σε μια μόνιμη εμπόλεμη κατάσταση. Κάνει πόλεμο δηλαδή. Άρα νομίζω ότι αυτά τα πράγματα είναι λίγο, ξέρετε, δύσκολα να τα περνάμε έτσι αυρόχης ποσή, χωρίς να τα εξηγούμε. Θυμάμαι ότι ο σύντροφος Στέφανος Κασελάκης κάτι είχε πει και για την μουσουλμανική μειονότητα. Δηλαδή και εκεί είναι θέματα, είναι προβλήματα αυτά. Εγώ θα σας πω όμως το εξής, κύριε Μπάρκα. Βλέπετε ότι κινητοποιήθηκε πολλοί κόσμος για να στηρίξει Κασελάκη. Και θέλω να μου πείτε, εσείς που είστε μέλος του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ και νιώθετε και την ανθρωπογεωγραφία, αυτό τι σημαίνει?
Δηλαδή, κοιτάξτε, ποιο είναι το κριτήριο? Είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι στις εκλογές για την ανάδειξη της νέας ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, μετά από το διπλό σοκ που υπέστη ο ΣΥΡΙΖΑ και την ήττα στις ελληνικές εκλογές, αλλά και την απόφαση του Αλέξη Τσίπρα να κάνει στην άκρη, όπως ο ίδιος είπε, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η συμμετοχή του κόσμου. Δηλαδή, νομίζω ότι θα ήταν και πολύ σημαντικότερο ακόμα η μεγαλύτερη συμμετοχή του κόσμου αυτή την Κυριακή. Παρ' όλα αυτά όλοι πέσανε έξω, ακόμα και εμείς οι οποίοι συμμετείχαμε στις διαδικασίες πέσαμε έξω όσον αφορά τη συμμετοχή. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Θεωρώ ότι αυτό συνέβη και για το γεγονός ότι ήταν 5 υποψήφοι στην εκλογική αναμέτρηση. Αναζωπυρώθηκε η ενδιαφέρον λόγω του Στέφανου Κασσελάκη, να το δεχτώ. Αλλά θεωρώ ότι όλες οι υποψηφιότητες παίξανε τον ρόλο τους. Αλλά ξέρετε, κατά την άποψή μου η πολιτική, ακριβώς επειδή η πολιτική με ήττα, είναι πολύ σοβαρή υπόθεση, γιατί πραγματικά αφορά τη ζωή των ανθρώπων. Αφορά τη ζωή των ανθρώπων για την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν, είτε της καθημερινότητας είτε και των εθνικών ζητημάτων που απασχολεί ένα κράτος. Γιατί το κράτος αποτελείται από τους πολίτες και από τους ανθρώπους. Άρα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί. Η Έφη Αξιόγλου από την πρώτη στιγμή είχε αποφασίσει να καταθέσει μια πολιτική πλατφόρμα για τις θέσεις της όσον αφορά το κόμμα, δηλαδή πόσο ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ως κόμμα, ως οργανισμός δηλαδή, θα πάει παρακάτω, αλλά και μια πολιτική πλατφόρμα σε σχέση με τις επιδιώξεις της ίδιας για να γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ ξανά αυτό που όλοι διεκδικούμε, πλειοψηφική δύναμη και να γίνει κυβέρνηση. Ωραία, εγώ θα σας ρωτήσω... Και το λέω αυτό γιατί από την άλλη πλευρά, από το σύντροφο του Στέφανου Κασσελάκη, ακόμα δεν το έχουμε δει. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν η αξιωματική αντιπολίτευση να περιμένει ένα τρίμηνο για να ξεκινήσουμε να καταθέτουμε προτάσεις. Η αξιωματική αντιπολίτευση έχει αρχή, μέση και τέλος. Η αξιωματική αντιπολίτευση της χώρας είναι ανάγκη για την κοινωνία να υπάρχει και μέσα στη Βουλή και έξω από τη Βουλή, για να δίνει τις μάχες εναντίον του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας και της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη, και νομίζω ότι αυτά αφορούν τον πυρήνα της πολιτικής. Όλοι μας είμαστε πολιτικά όντα. Όλοι μας. Από οποιοδήποτε σημείο και αν συμμετέχουμε, είμαστε όλοι μας πολιτικά όντα. Και θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει σοβαρά να αποφασίσουμε και να μιλήσουμε και αν θέλετε να σκεφτούμε τις επιλογές μας, γιατί είναι πολύ σοβαρή υπόθεση και αφορά, το ξαναλέω, τη ζωή εκατομμυρίων ανθρώπων, όλων αυτών που έχουν στραμμένα τα μάτια τους και μπορεί να μην συμμετέχουν στην εκλογική διαδικασία, δηλαδή να μην συμμετέχουν στην ανάπτυξη Προέδρου, αλλά έχουν στραμμένα τα μάτια τους στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ναι, αλλά βλέπετε ότι με όρους επικοινωνίας, με ένα μάρκετινγκ το οποίο είναι πολύ φρέσκο, εννοώ ακολουθεί τις επιταγές, θα το έλεγα έτσι, το τι θα πρέπει να κάνει ο σύγχρονος πολιτικός. Βλέπετε ότι ο κ. Κασσελάκης συγκέντρωσε ένα εντυπωσιακό ποσοστό, ο οποίος είναι άγνωστος στο κόμμα, είναι άγνωστος στις δομές του κόμματος, στους κατατόπους έτσι, πυρήνες και όλα τα σχετικά. Και όμως κατάφερε και βρέθηκε στην πρώτη θέση στον πρώτο γύρο. Αυτό δεν σας προβληματίζει σε σχέση με το πώς χειριζόταν ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ και η ίδια η κυρία Αξιόγλου την προηγούμενη μέρα? Γιατί τώρα είμαστε σε μια ενδιάμεση και θα πάμε στην επόμενη μέρα την ερχόμενη εβδομάδα. Κοιτάξτε, αν το ερώτημά σας είναι αν πρέπει να ασχολούμαστε με τον πυρήνα της πολιτικής, αν πρέπει να μιλάμε πολιτικά στους ανθρώπους, προφανώς να καταλαβαίνω αυτά που λέμε, αλλά να μιλάμε πολιτικά, ή αν θέλετε να στρέψουμε το ενδιαφέρον μας μόνο στην εικόνα, η απάντησή μου είναι ξεκάθαρη, είναι το πρώτο. Μπορεί αυτά τα δύο να είναι χωριστά όμως, κύριε Μπάρκα? Όχι, εγώ δεν είπα ότι είναι χωριστά, δεν πρέπει να είναι χωριστά, αλλά λέω, επειδή το ερώτημά σας εγώ το κατάλαβα ότι είναι είτε εικόνα είτε πολιτική. Όχι, εγώ θα σας πω όμως ότι βλέπω μια πετυχημένη καμπάνια, η οποία έδωσε νομίζω φρεσκάδα στην όλη διαδικασία, γιατί έβλεπα ένα ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος ήταν σε μελαγχολία ή σε κατάθλιψη. Ναι, εντάξει, αυτό, κοιτάξτε, τώρα αν έχουμε κατάθλιψη ή όχι είναι δική σας κρίση. Φυσικά, ναι, η δική μου κρίση. Ναι. Όντως έδωσε φρεσκάδα, αλλά ξέρετε, είναι σημαντικό να μιλήσουμε και πολιτικά. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι πολιτικό ζήτημα η απουσία του επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία από την Ελληνική Βουλή. Ακριβώς γιατί στην Βουλή γίνεται η διαβούλευση και η συζήτηση νομοσχεδίων που αφορά
τη ζωή εκατομμυρίων ανθρώπων. Θεωρείτε ότι είναι πολύ σημαντικό μειονέκτημα να είναι ο Πρόεδρος εκτός Βουλής, από ό,τι καταλαβαίνω, και νομίζω δεν χρειάζεται και να πούμε και πολλά πάνω σε αυτό, γιατί έτσι όπως το λέτε είναι. Νομίζω ότι είναι ιδιαίτερο σημαντικό. Δηλαδή θέλει ο σύντροφος Στέφανος Κασελάκης να κερδίσει το Μητσοτάκη. Εγώ βέβαια διαφωνώ σε αυτό, με την έννοια ότι ο Μητσοτάκης δεν κέρδισε μόνος του. Κέρδισε με ένα συνεχτικό πολιτικό σχέδιο, το οποίο έθεσε στην κοινωνία και κέρδισε με το πολιτικό του σχέδιο. Αλλά λέω ότι θέλει να κερδίσει ο κ. Μητσοτάκη. Πώς θα γίνει αυτό από τη στιγμή που δεν μπορεί να συνομιλήσει ή να διαφωνήσει, αν θέλετε, μαζί του? Εγώ λοιπόν σας λέω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό συνταγματικά. Εγώ υπερασπίζομαι, ξέρετε, το Σύνταγμα της χώρας. Και αυτό που το Σύνταγμα επιτάσσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε για την ουσία των πραγμάτων και όχι σε ένα θεωρητικό επίπεδο. Βεβαίως και πρέπει να κάνουμε επικοινωνία. Εγώ κάνω επικοινωνία, δηλαδή χρησιμοποιώ τα social media. Μπορεί να μην τα χρησιμοποιώ για να σας πω, να δείτε ότι είμαι ερασιτέχνης δρομέας μεγάλων αποστάσεων, γιατί αυτό πώς να σας το πω. Δεν είναι κομμάτι της πολιτικής τουλάχιστον, έτσι το κρίνω. Δεν είναι κομμάτι που ενδεχομένως να ενδιαφέρει την κοινωνία. Ενδιαφέρει ενδεχομένως τους φίλους μου, εμένα, τη σύζυγό μου, που λείπω κανένα 2 ώρες από το σπίτι, ας πούμε, γιατί πάω και τρέχω κτλ. Αυτό είναι επικοινωνία. Εντάξει, οκ. Αλλά πρέπει να μιλήσουμε για την πολιτική. Τι κάνει ο Μπάρκας για τα προβλήματα της Πρέβεζας που αφορά τη ζωή των Πρεβεζάνων? Τι κάνει ο Μπάρκας για τα εθνικά θέματα που αφορά την εθνική κυριαρχία της χώρας? Είναι ζητήματα που, ξέρετε, εμένα με απασχολούν. Με απασχολούν και την περίοδο που ήμουν φοιτητής. Θέλω να σας πω κάτι άλλο. Ακούστηκε από την πλευρά του συντρόφου Στέφανου Κασελάκη για την κατάργηση των δημοσίων πανεπιστημίων. Σωστά? Ναι. Σωστά. Εγώ λοιπόν θέλω να θυμίσω στους ακροατές σας ότι ο Αλέξης Τσίπρας ως πρωθυπουργός και ως επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης, όταν αναθεωρήθηκε το Σύνταγμα της χώρας, έθεσε βέτο όσον αφορά την αναθεώρηση του άρθρου 16, και θυμάστε ότι αυτό ήταν ο πυρήνας μιας σκληρής κριτικής από τη Νέα Δημοκρατία. Ακριβώς γιατί τα προηγούμενα χρόνια, από το 2006 που εγώ ήμουν φοιτητής μέχρι και τώρα που είμαι βουλευτής, έχουμε δώσει μάχη για την υπεράσπιση του δημοσίου χαρακτήρα των ελληνικών πανεπιστημίων. Μάλιστα. Το άρθρο 16 δεν αφαιρεί το δικαίωμα να δημιουργηθούν ιδιωτικά πανεπιστήμια στην χώρα. Απλά λέει ότι ο κυρίαρχος ρόλος των πανεπιστημίων θα είναι δημόσιος. Δηλαδή το δημόσιο θα έχει την κυρίαρχη δυνατότητα ελέγχου των ελληνικών πανεπιστημίων. Αυτό είναι μια πολιτική θέση. Άκουσα επίσης... και του κυρίου Κασελάκη, κύριε Μπάρκα, πολιτική θέση είναι. Ναι, αλλά είναι... και θα κριθεί. Ναι, αλλά ξέρετε, είναι στον αντίποδα όσον ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία τόσα χρόνια... Ωραία. Πάμε τότε και στο θέμα, στο ρεζουμέ αυτής της αναφοράς που κάνετε, και σας ρωτάω εγώ ευθέως. Υπάρχει δηλαδή περίπτωση να έχετε διάσπαση από τέτοιου είδους θέματα στο ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί έτσι όπως το θέτετε είναι μέσα στον πυρήνα της πολιτικής της. Δεν θα έχουμε διάσπαση με την έννοια πια. Αν όλοι επιδιώξουμε, όλοι μας οι σύντροφοι και οι συντρόφισσες, επιδιώξουμε την συνέχεια, την ενότητα του κόμματος, αλλά με όρους ενότητας και όχι με όρους ερχόμαστε την Κυριακή, τότε βεβαίως και δεν θα υπάρξει διάσπαση. Είναι σαφές ότι δεν θα υπάρξει διάσπαση. Επιτρέψτε μου 2 παραδείγματα σε αυτό. Ο σύντροφος Πέτρος Παπάς, ο οποίος είναι βουλευτής... Από το Κιλκής είναι, εδώ στα βορεινά, το γνωρίζουμε. Ωραία. Ναι. Ο σύντροφος Πέτρος Παπάς εχθές είπε ότι, σε συνέντευξή του είπε ότι ένας από τους λόγους που ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε αφορούσε την σκέψη του, την απόφασή του για τις τηλεοπτικές άδειες και το γεγονός ότι είχε κολλήσει στις 4 τηλεοπτικές άδειες. Θέλω εδώ να θυμίσω στους ακροατές σας, με συγχωρείτε, ότι αυτό ήταν το επιχείρημα της Νέας Δημοκρατίας να στήσει μια εξεταστική επιτροπή, να σύρει στα ειδικά δικαστήρια το σύντροφο Νίκο Παπά, ο οποίος ήταν και ένας από αυτούς που διεκδίκησε την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Σύσσωμη η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και εγώ ένας από αυτούς καταψηφίσαμε την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας να γίνει ειδικό δικαστήριο. Πέρασε όμως αυτή η τέτοια. Δώσαμε μάχες στο πλευρό του Νίκου Παπά στο ειδικό δικαστήριο και βεβαίως εκεί καταδικάστη. Άρα αυτό που ο σύντροφος Πέτρος Παπάς είπε ότι ξέρετε κάτι, δεν μας βοήθησε και πάρα πολύ,
έσυρε τον σύντροφο Νίκο Παπά σε ένα δικό δικαστήριο. Δηλαδή, με αυτό το παράδειγμα τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι χθεσινός. Δεν είναι χθεσινό κόμμα. Έχει μια ιστορία στην πολιτική ζωή της χώρας και ως κυβερνό κόμμα έχει μια πολιτική ιστορία. Βέβαια, έχουν καταγραφεί διάφορα ζητήματα. Αλλά εγώ θα σας πω το εξής. Από αυτό που ακούω, τουλάχιστον από εσάς από αυτά που ακούω, εγώ βλέπω ότι υπάρχουν μεγάλες αντιθέσεις. Όχι. Μα εγώ δεν βάζω μεγάλες αντιθέσεις. Μα τα δύο θέματα στα οποία αναφερθήκατε, κύριε Μπάρκα, ο ένας είναι στην Ανατολή και ο άλλος στη Δύση. Δηλαδή και για το άρθρο 16, το παράδειγμα που αναφέρατε, και για τον Πέτρο Παπά, τη δήλωση σχετικά με το τηλεοπτικό ζήτημα, όπως το χειρίστηκε ο κύριος Παπάς ο Νίκος. Ακούστε με. Ναι. Νομίζω ότι ο ένας είναι από εδώ, ο άλλος από εκεί. Δεν είναι δηλαδή... Δεν ξέρω πώς θα βρεθεί αυτή η σύγκληση. Όταν θέτουμε, από μεριάς μου θα βρεθεί, όταν θα υπερασπιστούμε όλοι μας, εγώ μιλάω ως άνθρωπος, έτσι, ως Κώστας Μπάρκας μιλάω, θα υπερασπιστώ τους συντρόφους και τις συντρόφισσες όλες στον ρόλο που ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία θέλει να παίξει, και αυτός ο ρόλος είναι ένα κόμμα κυβερνητικό με ένα συγκεκριμένο πολιτικό σχέδιο για να βοηθήσει την ελληνική κοινωνία, να βοηθήσει τον ελληνικό λαό. Αυτό είναι η δική μου διάθεση και έτσι πολιτεύομαι και έτσι πορεύομαι. Δεν έχω διάθεση εμφυλοπολεμική ή αν θέλετε, πώς να το πω έτσι, σκληρή εναντίον συντρόφων και συντροφισσών οι οποίοι έχουν ταχθεί με μια άλλη άποψη. Δεν το βλέπω έτσι εγώ. Εγώ λέω ότι θα πρέπει πολιτικά να συζητάμε. Πολιτικές είναι οι απόψεις τις οποίες εκφράζουμε και είναι ακριβώς ένα σχέδιο. Σχέδιο χρειαζόμαστε για να κερδίσουμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Πολιτικό σχέδιο χρειαζόμαστε. Όχι για το αν εγώ είμαι πιο ψηλός ή πιο... Κατανοητό. Δεν είναι αυτό. Ωραία. Κύριε Μπάρκα, σας ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα. Εγώ σας ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε τις επόμενες ημέρες, θα έχουμε και αποτελέσματα, οπότε θα μπορέσουμε να τα αναλύσουμε. Να είστε καλά. Καλημέρα.